Συνεχίστηκαν και σήμερα οι καταλήψεις στα δημαρχία του νομού από τις 11 το πρωί μέχρι το πέρας της βάρδιας στις 3 το μεσημέρι, με βάση τα όσα έχει ανακοινώσει η ΠΟΕΟΤΑ. Μάλιστα, η κατάληψη θα πραγματοποιηθεί και αύριο Πέμπτη για την πρωινή βάρδια από τις 11 το πρωί έως τις 3 το μεσημέρι, ενώ ταυτόχρονα θα πραγματοποιηθεί Γενική Συνέλευση για τη συνέχεια των κινητοποιήσεων. Συνεχίζουμε τις κινητοποιήσεις με μια συμβολική κατάληψη των υπηρεσιών του Δήμου, όχι σε παιδικούς σταθμούς και καθαριότητα, όπως έχουμε πει. Δεν επιθυμούμε να δημιουργούμε προβλήματα στον κόσμο και σύμφωνα με την ΠΟΕΟΤΑ θα προχωρήσουμε και αύριο σε συμβολική κατάληψη και σε στάσεις εργασίας από 11 μέχρι 3, όπως και σήμερα 11 με 3. Το ίδιο και την Παρασκευή, και την Παρασκευή στις 1 η ώρα θα έχουμε Γενική Συνέλευση για να αποφασίσουμε για περαιτέρω κινητοποιήσεις μέσα στη βδομάδα που έρχεται. Σύμφωνα πάντα με την Εκτελεστική Επιτροπή στην ΠΟΕΟΤΑ.